Ναι, να σε ένα κοτσίντο, γιατί έχω 20 άτομα που περιμένουν. Ναι. Χριστόφορε μου, ερωτήσεις να κάνουν οι άλλοι. Εγώ θέλω να πω την ιστορία που αφορά στο πρόσωπο σου. Ναι, ναι. Δεν μας... Λοιπόν, κάποτε ο πατέρας μου εργαζόταν στην Κύπρο. Βρέθηκε να είναι έργος με 2 μωρά. Πήρε ένα τηλεφώνημα από το Βουκουρέστι, πήγε στο Βουκουρέστι, ένας άνθρωπος τον εργοδότησε. Τον εργοδότησε, του έδωσε λεφτά, έφερε στην οικογένεια του, του έτσι έδωσε λεφτά και τα λεφτά. Φυσικά εργαζόταν ο πατέρας μου σε αυτόν τον κύριο. Έδωσε του λεφτά, ήρθε στην Κύπρο, έβαλαμε σε μια νοικίαση στην τράπεζα και έτσι ξεκίνησα τις επιχειρήσεις μου. Έχω μια δυνατές επιχειρήσεις πλέον και είμαι μια χαρά, το ξεδοθέτικο μεγαλό τα μωρά μου. Αυτός ο κύριος που βοήθησε τον πατέρα μου ονομάζεται Χριστόφορος Στολναρίτης. Θα ήθελα όσους μας βλέπουν, 300-400 υπομονέ, να πω δημόσια, Χριστόφορε, δεν με ξέρεις, δεν σε ξέρω, δεν με είδες ποτέ σου, δεν σε είδα ποτέ μου. Φίλε μου, ευχαριστώ. Εντάξει φίλε Βάλτερ, και εγώ ευχαριστώ, εντάξει, δεν το περίμενα τούτο. Το σήκου πάνω είναι άλλη φιλοσοφία. Η φιλοσοφία ξύπνα ρε μαλάκα, σταμάτα να είσαι όπως ήσουν τόσα χρόνια. Δεν είναι 50 χρόνια ή 60-70 χρόνια, χιλιάδες χρόνια που είμαστε έτσι.